Χαίρετε. Το κομμάτι που θα παίξουμε είναι του Παναγιώτη Γρηγορίου από την μπάντα Αυτή για Αυτή και επειδή το λατρέψαμε, μας το δάνεισε. Πάμε. Πάμε. Έχει περάσει από τότε ένας χρόνος που δεν μπορώ να κοιμηθώ. Κάθομαι γράφω στο τετραδίο στιχάκια και λόγια που ήθελα να πω. Όταν σε κοίταξα στα μάτια έρωτά μου, κοκκίνησα απ' το πυρητό και τώρα ήρθε η στιγμή να αποκαλύψω τι νιώθω πριν να τρελαθώ. Αυτά τα όμορφα σου μάτια με κάνανε δειλό. Κάνε θέμα αυτά τα μάτια αιώνια να τα κοιτώ. Αυτά τα όμορφα σου μάτια με κάνανε δειλό. Κάνε θέμα αυτά τα μάτια αιώνια